Η πιο νόστιμη σοκολατόπιτα αμυγδάλου χωρίς γλουτένι, εύκολα και γρήγορα. Όλα τα υγιεινά τρόφιμα που χρησιμοποιώ μπορείτε να τα βρείτε στο ηλεκτρονικό κατάστημα τη Jim Beam και για να με στηρίξετε μπορείτε να βάλετε τον εκπτωτικό κωδικό LIVEKITCHEN5 στις ηλεκτρονικές σας αγορές. Θα χρειαστώ ένα μπολ. Η κούπα που θα χρησιμοποιήσω στη συνταγή είναι το 250 ml. Θα ρίξω 3 μέτρια αυγά, 220 γραμμάρια βιολογική ζάχαρη καρύδας ή μία κούπα και 1/4 της κούπας ακόμη, 70 γραμμάρια φυστικό βούτυρο ή 4 κουταλιές της σούπας, 220 γραμμάρια νερό ή 3/4 της κούπας, 30 γραμμάρια βιολογικό κακάο ή 3 κουταλιές της σούπας, 4 με 5 σταγόνες υγρή βανίλια και ανακατεύουμε πολύ καλά με ένα σύρμα. Εσείς φίλοι μου, μην ξεχνάτε να πάτε κάτω από το βίντεο και να πατήσετε ένα like, γιατί έτσι με βοηθάτε να σας δίνω ωραίες συνταγές. Σε ένα πολυκόφτη θα ρίξω 100 γραμμάρια αμύγδαλα ή 3/4 της κούπας και τα θρηματίζουμε πάρα πολύ καλά. Μέσα και αυτά 250 γραμμάρια αλεύρι βρώμης χωρίς γλουτένι ή 2 κούπες, 2 κουταλάκια του γλυκού baking powder και ανακατεύουμε πάρα πολύ καλά. Το μείγμα είναι έτοιμο, έχω αλευρολαδώσει ένα ταψάκι 25x30 και ρίχνω όλο το μείγμα μέσα στη φόρμα. Και ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στις αντιστάσεις στους 180 βαθμούς για περίπου 20 με 25 λεπτά. Το κέικ είναι έτοιμο, θα το αφήσουμε να κρυώσει και πάμε να φτιάξουμε το γλάσο. Σε ένα κατσαρολάκι 250 γραμμάρια γάλα καρύδας ή μία κούπα, 70 γραμμάρια ζάχαρη καρύδας ή 6 κουταλιές σούπας, 20 γραμμάρια κακάο ή 2 κουταλιές σούπας και ανακατεύουμε πολύ καλά με ένα σύρμα πάνω στη φωτιά. 70 γραμμάρια κουβερτούρα με 90% κακάο. Κλείνω τη φωτιά και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Η κουβερτούρα έχει λιώσει και τώρα πάμε να το ρίξουμε στο κέικ. Κουνάμε το ταψί να πάει το γλάσο παντού και είναι έτοιμο. Θα το αφήσουμε να κρυώσει και μετά θα το κόψουμε. Η πιο νόστιμη σοκολατόπιτα αμυγδάλου χωρίς γλουτένι, εύκολα και γρήγορα. Απλά τέλεια. Αυτή ήταν η συνταγή, φίλοι μου. Μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like και μια κοινοποίηση στους φίλους σας, γιατί έτσι με βοηθάτε να συνεχίσω να σας δίνω ωραίες συνταγούλες. Μέχρι την επόμενη συνταγή, να περνάτε καλά. Γεια σας.